Καλησπέρα σε όλους, τι κάνει, είμαι ο Κίθο, παίζουμε Binding of Isaac Afterbirth. Δεν θα σας κουράσω με άλλο ένα grid mode, θα πάμε σε hard mode Isaac, μήπως και μπορέσουμε και πολεμήσουμε τον Super Σατανά. Λοιπόν, πρώτο item room και έχουμε My Little Unicorn, αρκετά κακό, θα το ρολάρω και θα πάρω το Purity. Μας δίνει ένα στατιστικό σε κάθε δωμάτιο, βασικά μας δίνει ένα στατιστικό μέχρι να χτυπηθούμε. Μπορεί να είναι speed, μπορεί να είναι tears up, μπορεί να είναι damage. Δεν το θεωρώ άσχημα αντικείμενο. Παρ' όλα αυτά θεωρώ ότι υπάρχουν και πολύ καλύτερα αντικείμενα από αυτό. Από τη στιγμή που δεν πρόκειται να το ξαναρολάρουμε, το κρατάω, burning basement είναι. Και εννοείται θα μπούμε και cursed room για να βρούμε pact. Και jamba pact για να ξοδέψουμε απλά μία. Βασικά μισή κόκκινη, μισή μπλε καρδιά, να πάρουμε και ένα κλειδί. Νομίζω ότι το πρώτο Kerstrom είναι απλά πολύ καλό. Βλέπετε ότι αυτή τη στιγμή χτυπήθηκα και μου έδωσε tears και πλέον έχω γίνει λίγο μάγκας. Πήραμε και φερομόνες, δύο βόμβες. Νομίζω πως δεν μπορούσε να πάει καλύτερα ο πρώτος όροφος. Βλέπετε ότι έχουμε και damage καλό. Έχουμε ό,τι χρειαζόμαστε. Ελπίζω να μην χρειαστεί να χτυπηθούμε άλλη φορά. Wheel of Fortune, λοιπόν. Έκανα βλακία, ήθελα να το βάλω και να το διαλύσω. Αλλά θα το διαλύσουμε με τέτοιο τρόπο. Τι λες τώρα. Εντάξει, πόσες πιθανότητες. Απίστευτο. Λοιπόν, χρειάζεται και μία βόμβα εκεί για να πούμε την αλήθεια. Το tick δεν θα το πάρω, διότι δεν θα μπορούσα να πάρω κανένα μα κανένα άλλο. Trinket. Έτσι, μπράβο. Μία βόμβα την χρειαζόμαστε. Tears έχουμε. Δεν φοβόμαστε τίποτα απολύτως. Έλα εδώ. Προσπαθώ να το κάνω με τον εύκολο τρόπο, αν και δεν υπάρχει εύκολος τρόπος σε αυτό εδώ. Βλέπετε ότι υπάρχουν πολλοί αντίπαλοι γενικά. Ωραία, αφού κέρδισα εδώ τους περισσότερους από αυτούς τους αντιπάλους. Λοιπόν, ας σβήσουμε και καμιά φωτιά. Καλού κακού. Το tears up που με έχει δώσει το purity νομίζω με έχει σώσει. Διότι όπως βλέπετε οι αντίπαλοι είναι αρκετοί και αρκετά δύσκολοι. Αυτό είναι champion, το καταλάβαμε. Μάλλον έχει speed. Έλα φίλε μου από εδώ. Έλα από εδώ. Ψιλοχάος επικρατεί. Δύσκολο δωμάτιο. Ωραία. Και το χάπι αυτό είναι range up. Τέλεια. Λοιπόν, πάμε για τον boss. Πρώτο boss που θα αντιμετωπίσουμε είναι Little Horn. Δεν φοβάμαι καθόλου για τον Little Horn, ειδικά με τα tiers που έχω. Για λίγο δεν τον κερδίσαμε. Λοιπόν, πολύ εύκολα, πολύ γρήγορα. Speed δεν θέλω, το HP up είναι αρκετά καλύτερο. Αν και κάποια στιγμή το speed θα το χρειαστούμε σίγουρα. Συνεχίζουμε στον επόμενο όροφο, Curse of the Maze. Και αυτή τη στιγμή νομίζω έχουμε damage. Μπα, έχουμε tears. Λοιπόν, ας βάλουμε εμείς εδώ μία βόμβα. Ίσως το πρώτο δωμάτιο είναι αυτό το οποίο δεν θα επηρεαστεί τόσο. Και ένα Kerstrom θα έμπαινε ευχαρίστως. Πάρα πολύ ωραία. Χρειαζόμαστε σίγουρα βόμβες. Και εδώ δεν εμφανίστηκε καμία. Δεν πειράζει. Λοιπόν, μπαίνουμε στο item room και θα βρούμε Spider Baby Spider Revenge. Λοιπόν, κακώς το πήρα. Θα έπρεπε να το ρολάρω. Τώρα θα βγαίνουν αλλάξεις μόνο όταν δεχόμαστε χτυπήματα. Και έχουμε ήδη δύο πέτρες που πρέπει να τις σκάσουμε με βόμβα. Και σίγουρα πρέπει να το κάνουμε αυτό. Λοιπόν, και εδώ δεν εμφανίστηκε καμία μα καμία βόμβα. Εμφανίστηκαν νομίσματα και λογικά πηγαίνουμε προς τον boss. Αυτό ήθελα να πω. Εννοείται πως θα πάμε να πολεμήσουμε τον boss. Και μέσα θα βρούμε Diggle τον κιτρινιάρικο, ο οποίος το κίτρινο αυτό που αφήνει σε κάνει και γλιστράς.
Α, μόνο δύο φορές, τέλεια. Τέλεια, τέλεια, τέλεια. Λοιπόν, και νομίζω πως μπορέσαμε και κερδίσαμε. Devil Room, κρατάμε το range upgrade και στο Devil Room θα βρούμε Spirit of the Night που θα το πάρω φυσικά. Και θα ρολάρουμε για να βρούμε αυτό το άθλιο αντικείμενο. Λοιπόν, έχουμε Spirit of the Night, πετάμε και να ποιο είναι το καλό του ότι πετάμε. Και θα μπω και στο Curse Room, ελπίζω να βρω. Ναι, αυτό μπορούμε να το κρατήσουμε για μετά. Ελπίζω να βρω βόμβες. Νομίζω είναι κάτι το οποίο χρειάζομαι, βόμβες και όχι αράχνες. Και να που χτυπήθηκα και πήραμε speed. Είδατε, δεν το σκέφτηκα καθόλου το ότι θα χτυπηθούμε και θα αλλάξει το purity. Παρ' όλα αυτά δεν πειράζει, ok. Δεν είναι ότι θα χάσουμε. Και πιθανό να μπω και στο shop τώρα που το βλέπω. Σίγουρα θα μπω στο shop. Και να το small rock. Πήραμε damage. Ωραία, τώρα θα κατέβουμε από κάτω. Βλέπετε τι ωραίο damage κάνουμε πλέον. Έχουμε φτάσει σε ένα πολύ καλό σημείο όσον αφορά τα στατιστικά μας. Ωραία, ας σβήσουμε εμείς πρώτα τις φωτιές εδώ. Και μετά όλα θα πάνε μια χαρά. Ούτε μία βόμβα. Τραγικό λίγο. Πάμε να μπούμε στο shop. Χρειαζόμαστε 2-3 βόμβες σίγουρα. Ναι, εδώ πέρα μία βόμβα. Μία βόμβα κάτω εδώ λογικά υπάρχει. Να τη δω δεξιά. Και μόνο βόμβα δεν υπάρχει. Παρ' όλα αυτά υπάρχει βόμβα ρε. Και νομίζω πως για ένα νόμισμα εδώ πήραμε μία βόμβα. Πόσο τέλειο. Λοιπόν, εδώ θα μου δώσει ένα νόμισμα. Και μου δώσε και νόμισμα και πάρα πολλά άλλα. Λοιπόν, θα αγοράσουμε κόμπας για να μπορούμε να βλέπουμε τα πάντα. Και δεν ξέρω αν υπάρχει άλλη πέτρα που πρέπει να διαλύσουμε. Αν υπάρχει, ευχαρίστως. Θα έβαζα τη βόμβα, δεν βλέπω να υπάρχει. Range upgrade. Λοιπόν, εδώ υπήρχε μπαταρία. Δεν την είδα, δεν την πρόσεξα. Το Curse of the Maze σαν να μου την εξαφάνισε. Τέλος πάντων, ρολάρουμε και παίρνουμε toothpicks, tears και shot speed up, τέλεια. Με cancer και purity δεν ξέρω πως μπορεί να μεταμορφωθεί όλο αυτό που έχουμε. Νομίζω αυτή τη στιγμή έχουμε speed και θα μπούμε εννοείται στο curse room για να βρούμε δύο μπλε καρδιές. Βλέπετε πόσο πολύ αξίζει το curse room και το spirit of the night, το οποίο μας επιτρέπει να μην δεχόμαστε τόσο damage. Και το speed νομίζω το χρειαζόμαστε. Παρ' όλα αυτά τα tiers μας είναι τέλεια. Και έχουμε και μπαταρία, την οποία την πήρα κατά λάθος. Εντάξει, αυτή τη στιγμή αν παραμείνω έτσι και πάρω λίγο speed, δεν νομίζω πως χρειάζομαι κάτι άλλο. Πόσο μάλλον εάν έχω και το 20-20. Σκεφτείτε το λίγο. Λοιπόν, έχουμε Anarchist Cookbook, αρκετά κακό, οπότε ρολάρουμε και το Lockish Horn. Δεν μ' αρέσει, αλλά θα το πάρω. Καθαρά και μόνο για τα tiers που έχουμε. Luck δεν υπάρχει. Πάμε τέρμα αριστερά. Έχουμε πολύ χαμηλό speed. Δεν ξέρω αν μας έριξε κάτι το speed, αλλά ότι είναι χαμηλό είναι, όπως και να το κάνουμε. Εντάξει, τρομερό tiers. Δεν νομίζω πως αυτή τη στιγμή χάνουμε με κάποιο τρόπο. Έτσι, μπράβο. Πολύ εύκολα δωμάτια είναι αυτά, διότι είμαστε ακόμα πολύ νωρίς. Και αυτό που θέλω να μου δώσει και κάνα αντικείμενο, καμιά μάσκα, κάνα cricket head. Παρ' όλα αυτά μου έδωσε πάρα πολλά νομίσματα, τα οποία τα βρίσκω λίγο περιτά. Liberty Cup, bad trip. Και να που άλλαξε. Οκ, ναι, γενικά άλλαξε. Μακριά από εμάς. Και ας πάμε πρώτα δεξιά. Νομίζω τώρα έχουμε πάρει damage. Ναι, το κόκκινο είναι το damage.
Και λογικά εδώ υπάρχει μυστικό δωμάτιο. Είναι ψιλοπροφανές νομίζω. Και μέσα θα βρούμε λεφτά ίσως. Counterfeit penny, αρκετά καλό για να το πάρουμε και να το έχουμε μαζί μας για τους υπόλοιπους ορόφους. Και οι αράχνες καλές είναι από το, Revenge. Το Spider Baby, Spider Lady, Lady Spider. Δεν θυμάμαι πως τη λένε, συγγνώμη. Από αυτήν που μας, που παίρνει εκδίκηση για κάθε damage που δεχόμαστε. Λοιπόν, δεν έχω κάτι να ρολάρω. Βρισκόμαστε απλά στο boss. Τέλεια. Και Balls of Steel, δες εκεί τι μας δίνει. Λοιπόν, Boss Hollow, θεωρώ πως είναι αρκετά εύκολο. Και αν τώρα μου δώσει speed, νομίζω πως θα το πάρω. Αν και πιθανολογώ ότι θα εμφανιζόταν, Devil Room ώστε να πολεμήσουμε τον Krampus. Παρ' όλα αυτά, Tears και Range Up, εννοείται θα το πάρω. Έχουμε και λέμε Floated Caves. Πάμε να χτυπηθούμε άλλη μια φορά, μπας και μας δώσει τα Tears. Ξέρετε για ποιο λόγο το λέω. Αυτά τα Tears είναι φανταστικά απλά. Και πήραμε Speed. Speed δεν θα ήθελα, δεν μ' αρέσει. Γενικά έχω συνηθίσει το speed μου. Παρ' όλα αυτά νομίζω πως μπορούμε να πάμε εύκολα στο boss. Έχουμε το DX γεμάτο. Είμαστε ακόμα Floated Caves 2. Τέλεια. Εδώ στην ευθεία όλοι. Αρκετά χρονοβόρο δωμάτιο και έχουμε chat που σημαίνει ότι θα πολεμήσουμε. θα πάρουμε το little chat άμα κερδίσουμε. Πολύ εύκολος ο chat, ειδικά έχοντας μία μόνο πέτρα. Απορώ πως δεν χτυπήθηκα. Απορώ απλά. Λοιπόν, το αντικείμενο που θα πάρουμε είναι little chat. Θα μπορούσα να το ρολάρω, αλλά για να πω την αλήθεια δεν το σκέφτηκα. Και μπλε καρδιά κιόλας. Μπράβο. Και Lamp of Coal το παίρνω. Άμα είναι Head of Krampus το ρολάρω. Απλά πράγματα. Και θα είναι Head of Krampus, οπότε θα το ρολάρω. Και από αυτό θα βρω Brimstone. Εννοείται πως θα το έπαιρνα. Δεν θα το άφηνε για κανένα λόγο. Και με το Locus Horns αν χρησιμοποιούμε Head of Krampus. Λοιπόν, ας πάμε προς τα αριστερά. Και βλέπετε τι μορφή έχω πάρει, πώς είμαι, δεν φαίνεται καν το στόμα του. Και αυτό είναι το κακό, δεν βλέπω πότε γεμίζει. 5 νομισματάκια σίγουρα θα μας δώσουν τη δυνατότητα να πάμε στο shop. Εδώ μυστικό δωμάτιο δεν υπάρχει. Ίσως από κάτω υπάρχει, αλλά δεν πειράζει. Ας αφήσουμε και τίποτα. Ο Little Chat πετάει κόκκινες καρδιές, δεν με πειράζει, ας υπάρχουνε. Και θα βρούμε Pieces. Tears Up. Δεν με ενοχλεί καθόλου το Tears Up. Θα ήθελα απλά να βλέπω πότε γεμίζει. Και από ό,τι φαίνεται γεμίζει αρκετά γρήγορα. Και μέσα στο shop θα βρούμε να το ρολάρω, όχι δεν το ρολάρω. Βασικά γιατί όχι να μην το ρολάρω. Το ρολάρω και παίρνω το blue map. Βλέπουμε τα μυστικά δωμάτια στο χάρτη. Όλο και κάτι θα κερδίσουμε από αυτό. Ναι, το μυστικό δωμάτιο το πρώτο είναι εκεί που υπέθεσα μετά την πρώτη φορά που δοκίμασα. Και μέσα θα βρούμε λεφτά, μάλιστα. Για να πω την αλήθεια, κάνα νόμισμα θα ήθελα. Ας πάμε και εδώ δεξιά, λογικά κάνα δύο δωμάτια θα είναι.
Και έχουμε και το The Wall, μπορώ να το χρησιμοποιήσω στον επόμενο όροφο. Δεν υπάρχει λόγος να το χρησιμοποιήσω τώρα που τελειώνουμε γενικά με οτιδήποτε υπάρχει εδώ. Αχ, στο τσακ. Λοιπόν, το Brimstone θεωρώ πως είναι κάτι πολύ καλό. Μ' αρέσει ιδιαίτερα στο Binding of Isaac Rebirth και Afterbirth. Δεν μ' αρέσει στο Wrath of the Lamb, δεν ξέρω. Λίγο η χρήση του με φαινόταν παράξενη. Εδώ πέρα το έχουν βελτιώσει αισθητά. Δεύτερο μυστικό δωμάτιο, μία βόμβα και θα μας δώσει 2-3 νομίσματα. Έχουμε και Counterfeit Penny, μπορούμε να το αξιοποιήσουμε και έτσι. Λοιπόν, πηγαίνουμε στον επόμενο όροφο, είμαστε αρκετά αργοί για να ασχοληθούμε με δωμάτιο 20 και 30 λεπτών. Δεν βλέπουμε τίποτα από όλα όσα αντικείμενα πήραμε, δυστυχώς. Compass, Blue Map και το The World. Παρ' όλα αυτά, σιγά σιγά θα εξερευνήσουμε όλο τον όροφο και σίγουρα θα μπορέσουμε να βγάλουμε μία άκρη για το πώς είναι ο χάρτης. Με αυτό που θέλω είναι πρώτα να βρούμε μυστικό δωμάτιο, shop και γιατί... Α, τα σμπρώχνει! Μάλιστα, πάρα πολύ ωραίο. Το Brimstone με το PC σμπρώχνει τους αντιπάλους και το βρίσκω αρκετά ενδιαφέρον αυτό. Παίζουμε ότι έμεινε μόνο αυτός και μόνο αυτός είχε μείνει. Το χάπι μας δίνει lockdown. Δεν μ' αρέσει το lockdown. Α, και ένα lock up, κάτι είναι αυτό. Δεν μ' αρέσει διότι δεν χρησιμοποιείται το Loki's Horn, προφανώς. Και έχω το damage, ακόμα έχω το boost από το damage, μάλιστα. Και θα πάμε δεξιά. Για να πάρουμε αρκετά νομίσματα θα έλεγα. Πρέπει να βρούμε κάτι σίγουρα εδώ. Range up και telepills. Μη μου δίνεις telepills τώρα, να μην ξέρω πού θα πάω. Σαν να το είπα, δώσ' μου telepills. Και χτυπηθήκαμε το purity. Δεν ξέρω τι θα μου δώσει τώρα. Tears μου δίνει. Να είναι καλά. Στο τσακ. Από εδώ ήρθαμε και εδώ πέρα δεν ξέρω καν που βρισκόμαστε. Αυτό είναι το άσχημο με το telepills αυτή τη στιγμή. Πρώτο χέρι, δεύτερο χέρι, τρίτο χέρι, τέταρτο χέρι. Λοιπόν, πού να πάω τώρα, πάω κάτω και ό,τι γίνει. Μπράβο στα παιδιά, χτυπηθήκαμε, χάσαμε το tears. Το boost στα δάκρυά μας, συγγνώμη, αλλά προσπαθώ λίγο να συγκεντρωθώ, σκέφτομαι και κάτι ταυτόχρονα. Οπότε εμείς συνεχίζουμε, δεν έχουμε κάτι άλλο να κάνουμε, απλά συνεχίζουμε, δεν ξέρουμε πού πηγαίνουμε. Θα τη βγάλουμε την άκρη κοντά στραβά. Ούτε αναλώσιμα χρειάζομαι και να που είμαι. Πάμε αριστερά από εκεί που ξεκινήσαμε και έπρεπε να πάμε εξ αρχής. Δεν έχουμε βρει ούτε item room, ούτε shop. Καλά, ούτε και boss. Boss. Οπότε νομίζω ήρθαμε εδώ, δεν υπήρχε κάτι άλλο. Λέτε να υπήρχε εδώ κάποιο δωμάτιο το οποίο δεν πρόσεξα. Όχι, κανένα, οπότε καλά ήρθαμε και καλά πηγαίνω προς τα δεξιά. Εδώ πέρα υπάρχει και μια κάρτα. Και υπάρχει δυνατότητα και μάλλον χτυπιέμαι και αλλάζει το purity. Και Bloodbag, χαίρομαι ιδιαίτερα διότι μου δίνει speed, πράγμα που χρειάζομαι. Και στο shop μέσα θα βρούμε 9 volt και nightlight, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο, μου αρέσει ιδιαίτερα και βρισκόμαστε ένα, δεν υπάρχει πρόβλημα. Brownie, να είναι καλά. Και ο Deagle αυτός με ένα χτύπημα μόνο. Μπράβο, να είναι καλά. Range upgrade δεν νομίζω πως το χρειάζομαι. Για να δούμε. Στο Devil Room έχουμε Judas Shadow. Δεν νομίζω πως θα μου χρειαστεί, διότι είμαι αρκετά καλά. Οπότε θα τα πάρω και τα δύο δίχως σκέψη. Ανεβάζουμε το damage μας. Αν δεχθούμε κάποιο χτύπημα, υπάρχει πιθανότητα να εμφανιστεί κάποιο familiar, δαιμονικό familiar. Έτσι εύκολα. Και δεν νομίζω πως θέλω. Βασικά θα το πάρω,
διότι μας δίνει extra damage και από τον επόμενο όροφο δεν θα χρειαζόμαστε καν τα διπλάσια νομίσματα. Πάμε να βρούμε και το item room. Και μέσα στο item room τι θα βρούμε, για να δούμε, θα βρούμε spoon bender. Πόσο πιο ωραίο. Και έχουμε δύο χάπια, one makes you smaller και full health. Λοιπόν, θεωρώ πως ο συνδυασμός που έχουμε κάνει μέχρι στιγμής είναι πάρα πολύ δυνατός, πάρα πολύ εύκολα να το χρησιμοποιήσεις, εύχριστος δηλαδή. Και πάμε στον τελευταίο όροφο που θα πολεμήσουμε, την μαμά. Ας πάρουμε και το range up, ίσως πρέπει να πάω να αγοράσω μια μπαταρία, δεν πειράζει, δεν το έκανα. Range up και ό,τι είναι. Λοιπόν, the world. Σίγουρα θα πάμε item room πρώτα. Καλά, και με το Lux Horn μπορούμε να κάνουμε παπάδες. Καταλάβατε για ποιον λόγο το είπα αυτό. Πώς μάλλον να πάρουμε και κάνα technology. Το rune αυτό είναι Dagaz. Και πάμε για το item room, το οποίο μέσα θα περιέχει pin πρώτα, όμως θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Για να δούμε. Ας πηδήξει κάποιος. Τους ξεφτυλίσαμε λίγο. Και θα βρούμε μέσα στο item room βόμβα. Glitter bombs, δεν νομίζω πως θα θέλω. Έβας μάσκαρα. Μας δυναμώνει. Για ποιο λόγο να μην το πάρω, δεν ξέρω. Μας χαμήλωσε πάρα πολύ τα tiers, νομίζω. Okay. Ή έτσι νομίζω εγώ. Παρ' όλα αυτά θεωρώ πως είναι αρκετά καλό, διότι μας δίνει αρκετό damage. Τι έχουμε εδώ, εδώ έχουμε strength, πολύ ωραίο. Και μία μαύρη καρδιά, okay. Δεκτό. Δώσουμε ό,τι θέλεις και greed, δεν έχω πρόβλημα. Το damage μας είναι αρκετά καλό για να μην φοβάμαι πλέον τίποτα. Και θα ήθελα να βρούμε ένα datsky σε αυτόν, στον επόμενο όροφο. Για να το πάρω, να μπορέσουμε να πολεμήσουμε τον Μέγα Σατανά. Νομίζω πως είμαι αρκετά δυνατός για να τον κερδίσω. Λοιπόν, πάμε από δεξιά. Ήταν τόσο εύκολο και δεν του φαινότανε. Επιμένει στα εύκολα. Με ένα απλό χτύπημα μπορέσαμε και τους κερδίσαμε. Έχουμε και λέμε νομίσματα, βόμβες. Ψάξτε για καμιά πέτρα. Two of hearts, άχρηστο. Και δύο κλειδιά. Νομίζω πως από θέμα αναλώσιμο αντικειμένων είμαστε τέλεια. Για εμφανίσου. Δεν θα βάλω καμία βόμβα για να βρω καρδιές ή κάποια κάρτα. Λοιπόν, στο μυστικό δωμάτιο ελπίζω κάτι καλό. Νομίζω πως είναι αρκετά καλό. Ας βάλουμε και μια βόμβα εδώ. Και μέσα στο arcade θα βρούμε ψιλοανούσια πράγματα. Δεν έπρεπε καν να μπω εδώ πέρα. Λοιπόν, αν έχει καλά πράγματα το ανοίγω, εννοείται τα ανοίγω. Λοιπόν, πάμε για το πρώτο boss. Βλέπετε τι ωραίο damage κάνουμε. Demon's Tail. Λοιπόν, αυτό ήτανε. Demon's Tail το κρατάμε για μαύρες καρδιές προφανώς. Ένα απλό χτύπημα κοντέψαμε να τον κερδίσουμε. Αν πάρω πολύφημο soy milk και ζυγό, τι έχει να γίνει γενικά, θα είναι καλύτερο ή χειρότερο? Με το ερώτημα θα μείνω, διότι δεν νομίζω να μαζέψω τόσα πολλά αντικείμενα. Παρ' όλα αυτά, από θέμα δωματίων με πάρα πολλούς αντιπάλους, νομίζω πως έχουμε το καταλληλότερο αντικείμενο. Και ξεκολλήστε λίγο. Μπράβο, είχαμε ένα δωμάτιο με όλων των ειδών τα σκατά. Και τον έσμπροχνα, ήταν ιδέα μου. Με το ερώτημα θα μείνουμε. Και νομίζω ήρθε η ώρα να πολεμήσουμε την μαμά. Ου, φοβερό damage. Κοντέψαμε απλά να κερδίσουμε. Λοιπόν, θα πάμε προς Άιζακ. Δεν νομίζω πως παίζει ρόλο τι και πως. Θέλουμε ντατσκι. Θα ήθελα και ένα γκάπι στέιλ. Λίγο δύσκολο. Curse of the Labyrinth.
Λοιπόν, ανεβαίνουμε πάνω, διότι από εκεί θεωρώ πως πρέπει να πάμε. Θα πάω και στο guest room. Βασικά προς τα εκεί θέλω να κατευθυνθώ. Γι' αυτό κινούμε όπως κινούμε. Αλλά δεν ξέρω αν πάω καλά. Πιθανόν να πηγαίνω όντως καλά. Αντίο και σε σένα. Λοιπόν, προς τα πάνω το guest room. Δεν νομίζω πως θέλω να δοκιμάσω κάτι άλλο. Μάλιστα. Οκ, κακός. Χάσαμε τον damage μας τώρα. Και τι έχουμε, έχουμε speed. Άσχημα αυτό. Αλλάξαμε σε speed. Δεν πειράζει. Εντάξει, δεν τρελαίνομαι κιόλας. Μήπως να πάω να δω και τα μυστικά δωμάτια. Άντε να πάω να τα δω. Θεωρώ πως δεν έχω να φοβηθώ κάτι σίγουρα. Πόσο άθλια σε ντούκια αυτά. Λοιπόν, από αριστερά νομίζω πως πρέπει να πάμε. Πάμε να ανοίξουμε τα μυστικά δωμάτια. Ωραία. Μήπως και περιέχουν κάτι καλό. Και το κάτι καλό είναι σχετικό για όλους μας. Διότι εγώ αυτά που θέλω μπορεί να όντως να μην τα δίνει. Και δείτε πόσο ωραίο το Brimstone μαζί με το Spoonbender ξεφτιλίζουν τους αντιπάλους. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Μία βόμβα εδώ. Για να βρούμε μέσα βόμβες. Εγώ θα τη βάλω τη βόμβα μου εδώ και εδώ. Θα το ανοίξω κιόλας. Όσο... εντάξει, παίζουμε με τις πιθανότητες, είπαμε. Δεν έχω να χάσω κάτι. Και όπως βλέπετε είμαι αρκετά δυνατός. Διπλός μόνστρα αν είναι, τον έχω. Ήλπιζα να τους κέρδιζα με ένα χτύπημα και τους δύο. Αλλά εν τέλει θέλουν δύο χτυπήματα ή συγκεκριμένη μόνστρο. Και οδεύουμε προς τα πάνω. Μπράβο. Οκ, μπορέσαμε και κερδίσαμε πάρα πολλά δωμάτια. Α, ωραία. Και έχουμε εδώ explosive diarrhea. Εδώ ψιλοχέζεται. Χέζει βόμβες. Και εδώ τελειώσαμε. Ο σάκος περιέχει και μπαταρία. Μήπως τη χρειαστούμε. Πολύ ωραία. Νομίζω από εδώ πρέπει να πάμε. Και πολύ καλά νόμιζα. Balls of steel. Ίσως το balls of steel. Κανονικά έπρεπε να το πάρω. Αν μου φανεί χρήσιμο να χρησιμοποιήσω το strength να ανταλλάξω κάποια αντικείμενα με τη μία κόκκινη καρδιά που θα έχω πάνω μου. Μετά να γυρίσω να πάρω τον balls of steel και να συνεχίσω. Εγώ μένω απλά με τον balls of steel και ελπίζω να μου βρεθεί οποιοδήποτε δυνατό αντικείμενο. Δεν έχω κανένα πρόβλημα να δώσω αρκετές καρδιές. Δεν φοβάμαι ιδιαίτερα. Οπότε οδεύουμε προς το πρώτο boss και την καρδιά της μαμάς. Ένα devil room είναι αυτό που μας απομένει. Είπα πως θέλω τον Gappy Steel για ευνόητους λόγους. Daddy Long Legs. Αρκετά εύκολο boss. Stem Cells θα το πάρουμε. Και εδώ έχουμε Eat Leaves. Τόσο εύκολα. Έτσι, μπράβο. Χτυπηθήκαμε, δεν πειράζει. Γι' αυτό υπάρχει υγεία, για να την χάνουμε. Λοιπόν, έχουμε δύο άσχημα αντικείμενα και μετατρέπονται σε δύο σχετικά καλά αντικείμενα. Δεν ξέρω τι γίνεται με το Brimstone και το Multidimensional Baby. Διπλό. Θα το πάρω απλά να δω. Έτσι με την απορία καθαρά. Και βαράει και αυτό. Είναι η ιδέα μου. Όντως βαράει και αυτό. Οπότε όταν μένουμε ακίνητοι δίνει όθηση. Δεν νομίζω πως θέλω να το κάνω αυτό. Πάμε να πολεμήσουμε τον Άιζακ. Ποιος βάρισε. Ήρεμα λίγο. Ναι, ας πάμε προς τα κάτω. Το μόνο σίγουρο είναι ότι τα πάμε αρκετά καλά. Και δεν γίνεται να μην τα ανοίξω εγώ αυτά.
Βλέπετε τι ωραίο damage κάνουμε. Πόσο τέλεια. Λοιπόν, θα τα ανοίξουμε όλα τα σεντούκια για να βρούμε Goat Head. Βασικά έκανα βλακία διότι πολύ απλά θα μπορούσα να το ρολάρω διότι αυτή τη στιγμή είναι άχρηστο. Παρ' όλα αυτά εγώ το πήρα ο εξυπνάκιας. Και εκεί θα βρούμε λεφτά. Ο λόγος που χρειαζόμαστε τα λεφτά δεν ξέρω ποιος είναι. Παρ' όλα αυτά εγώ θα κινηθώ προς τον Άιζακ. Και νομίζω πως έχουμε πάρει τον σωστό δρόμο. Και πρέπει να πάμε από τα αριστερά ίσως. Όχι, λοιπόν, εγώ συνεχίζω να ανοίγω, δεν φοβάμαι κάτι. Ωραία, λοιπόν. Αυτό που θέλουμε σίγουρα είναι το Spoonbender εδώ πέρα. Καταλαβαίνετε τον λόγο. Ου, Super Envy. Και θα ρολάρουμε... Πόσο τραγικό, Dead Sea Scrolls. Και τώρα θα με αναγκάσει να περιμένω να γεμίσω για να πάω στον Άιζακ. Το Balls of Steel το χρειαζόμαστε. Dead Sea Scroll, δηλαδή τι να πεις τώρα. Οπ, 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 το είδα. Πρέπει να ρίχνει διπλό, δείχνει να μην το ρίχνει. Λοιπόν, θα πάω πίσω να γεμίσω, όχι δεν πάω, εντάξει, οκ. Μπράβο, χτυπήμα ο δικός σου. Λοιπόν, έχουμε και λέμε, στο τσάκ το πρόλαβα. Με 2-3 φορές ακόμα νομίζω πως τον έχω. Εδώ είμαστε. Άλλη μία εύκολα. Ναι, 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 μία φορά ακόμη και αντιγιά. Λοιπόν, πηγαίνουμε στο chest, ελπίζουμε να βρεθεί το Dutch Key, το αντικείμενο το οποίο ψάχνουμε τόση ώρα. Έχουμε και λέμε Crack the Sky. Ξεκινάμε από τη μία αθλειότητα. Να τα κρατήσω να τα ρολάρω συνεχώς. Είναι μια ιδέα και αυτό. Μπράβο, ωραίο το χτύπημά του. Το καλό είναι ότι έχω το Polaroid και μπορώ και βαράω τους αντιπάλους μου μετά από κάποιο χτύπημα πολύ πιο εύκολα. Για να δούμε εδώ. Λέω να τα ρολάρω. Εάν έχω μία πιθανότητα να εμφανιστεί, αυτή είναι πολύ καλύτερη. Λοιπόν, και βλέπω πως μπορούμε να πάμε παντού. Επιστρέφω να ρολάρω τα αντικείμενα αυτά. Και έχουμε και λέμε Forget me now. How to jump. Και D6, τίποτα άλλο δεν θα πάρω. Εύκολα, μαύρη καρδιά. Και εδώ θα βρούμε Parasite. Δεν νομίζω πως έχει κάποια εφαρμογή πάνω το Parasite στο Brimstone. Αλλά okay, εφόσον το έχω βρει, ας το πάρω. Ούτως άλλως θα ρολάρω τα 4. Διότι έχουμε τετραπλή πιθανότητα. Είναι καθαρά θέμα πιθανότητων, να το πούμε σωστά. Ας μην λίγο στραβώ. Κάνουμε λοιπόν άλλο ένα δωμάτιο. Ας το κάνουμε έτσι. Lucky's Horn, πάρα πολύ ωραίο. Βλέπετε που και που χρησιμοποιείται και αυτό και κάνει αρκετά καλό damage. Λοιπόν, νομίζω πως γεμίσαμε. Bad Trip, μπορώ να το χρησιμοποιήσω καθαρά για να αλλάξω το Purity. Τι εφαρμογή έχει πάνω μου. Παρ' όλα αυτά δεν το χρειάζομαι. Ρολάρουμε και βρίσκουμε Teleport 2. Όλα τα άλλα είναι άχρηστα. Πάμε από εδώ. Και κάπου εδώ τελειώσαμε το δωμάτιο. Δώσ' μου σεντούκια, σε παρακαλώ.
Καθόλου ωραίο αυτό που έκανες. Δεν μ' αρέσει να χάνω υγεία. Και σε αυτό το σεντούκι θα βρούμε rubber cement, που σημαίνει ότι... Εντάξει, πόσο τέλειο μοτολόκι horn. Πείτε μου απλά. Οπότε αυτή τη στιγμή θέλουμε οτιδήποτε μπορεί να μας δώσει παραπάνω brimstone. Τέλεια. Βλέπετε πόσο ωραίο damage γίνεται εδώ. Γεμίσαμε, τέλεια. Και επιστρέφουμε να ξαναρολάρουμε. Ευτυχώς που τα αντικείμενα που έχουμε πάρει εκτός του δωματίου αυτού με τα 4 αντικείμενα είναι πάρα πολύ καλά. Και Lemon Mishap, Book of Shadows, Charm of the Vampire και Hot Bombs. Όλες οι κατευθύνσεις είναι προς τα δεξιά. Βλέπετε, αυτό που κάνει με το Logic Horn είναι απλά τέλειο. Για έλα εσύ μπροστά. Μάλιστα, πολύ πολύ ωραίο, μου αρέσει πάρα πολύ. Βλέπετε τι ωραίο damage γίνεται εδώ. Που να είχαμε και τετραπλό quad shot. Ένα χτύπημα και εδώ και scissors. Αρκετά άθλιο θα έλεγα. Στο τσακ δεν κέρδισα και τους δύο. Μάλιστα, οκ. Okay. Βόμβα. Και αυτή τη στιγμή έχω tears πάρα πολύ γρήγορα. Last. Και η κάρτα είναι Magician και Lemon Party. Πάμε να γεμίσουμε εδώ. Τι ωραίο. Δηλαδή πόσο ωραίο. Δώσ' μου τώρα μια μπαταρία που τη θέλω. Επιστρέφουμε πίσω. Επιστρέφουμε πίσω να ρολάρουμε, ελπίζω να βρούμε το Dutch Key. Αυτό είναι ο στόχος μας. Αυτό θα παλέψουμε να κάνουμε. Λοιπόν, αν είχα το σάκι, νομίζω θα τα κατάφερνα. Teleport, τίποτα άλλο. Και ερχόμαστε από εδώ. Δεν νομίζω πως έχουμε και πολλά reroll ακόμα. Μπράβο. Πολύ έξυπνο από μέρους του. Χάσε και εσύ, δεν ξέρω τι έχουμε πάρει τώρα. Lock up, μάλιστα, πολύ ωραίο το lock up του. Έχουμε πάρει speed, το οποίο δεν μ' αρέσει, hangman και lemon party, μια βόμβα εδώ. Και πολύ φοβάμαι πως δεν θα μπορέσουμε να ρολάρουμε άλλη φορά. Υπάρχουν λίγα δωμάτια ακόμα. Ελπίζω να ενώνονται αυτά τα δωμάτια, αλλά δεν ενώνονται. Δυστυχώς, δώσουμε ένα ακόμα αντικείμενο, range up. Παίζει ρόλο το range up. Δεν το ξέρω αυτό. Βασικά ένας είναι... Ας έχει το συγκεκριμένο δωμάτιο που βλέπουμε εδώ πέρα και θα πάμε. Αντίπαλο να κερδίσουμε για να πάρουμε το συν 1 και μετά πολεμήσουμε. Και δες τι αντίπαλο έχει, έτσι. Ωραία. Εφόσον καταφέραμε αυτό το πράγμα, νομίζω το death είναι καλύτερο. Θα πολεμήσουμε το Blue Baby, θα πάρουμε το συνένα και θα πάμε να ρολάρουμε για μια τελευταία φορά. Οι πιθανότητες είναι πάρα πολύ λίγες να βρεθεί το Dutch Key. Παρ' όλα αυτά, το παλέψαμε νομίζω. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό που γίνεται. Έτσι εδώ χρειάζεται. Μπράβο. Έτσι και το λίγο damage αυτό. Και κάπου εδώ θα τον κερδίσουμε. Γεμίζουμε και επιστρέφουμε πίσω να κάνουμε το τελευταίο μας reroll των 4 αντικειμένων, ελπίζοντας να βρούμε Dutch Key. Λοιπόν, ρολάρουμε και μόνο Dutch Key δεν βρήκαμε. Βρήκαμε BG Bag, Game Kit, Lost Contact. Δεν ξέρω αν είναι τόσο καλό όσο φαίνεται. Και κάπως έτσι τελειώσαμε. Πάμε να τερματίσουμε. Δεν υπάρχει κάτι άλλο για να κάνουμε εδώ πέρα. Ευχαριστώ πολύ όσους παρακολουθήσατε. Θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο, ελπίζοντας να καταφέρουμε αυτά με τα οποία ξεκινάμε, τους στόχους που ξεκινάμε να τους καταφέρουμε. Λοιπόν, να είστε καλά. Καλή σας συνέχεια.